Θα προτιμούσες να κάνεις editing σε ένα 10 λεπτό YouTube επεισόδιο ή να φτιάξεις 10 short form videos? Δεν μπορώ αυτό με το ατέλειες στο spam, οπότε θα πω το 10 λεπτό στο YouTube. Θα προτιμούσες να παρουσιάσεις το value της Unileads σε εταιρεία τεχνολογίας ή σε εταιρεία εκπαίδευσης? Σε εταιρεία τεχνολογίας, καθώς είναι ένας μεταβαλλόμενος χώρος, οπότε θα μπορεί να μας αξιοποιήσει καλύτερα. Μια εταιρεία εκπαίδευσης ξέρω από μόνη της να κάνει αυτή τη δουλειά, οπότε ίσως να ήταν πιο δύσκολο. Τραβάει? Ναι. Άλλαξε το μαλλί μου επίσης. Θα προτιμούσες να οργανώσεις μια ολοκληρωμένη θεματική ομιλία ή να συντονίσεις ένα πάνελ με 4 άτομα? Κοίταξε, ως κάποια που έχει ήδη διοργανώσει ένα πάνελ, νομίζω θα πάω προς το πάνελ. Θα προτιμούσες να συμμετέχεις σε ένα μεγάλο εξωτερικό event ή να οργανώσεις ένα εσωτερικό Unileads project? Να οργανώσω ένα μεγάλο εσωτερικό Unileads project. Θα προτιμούσες να γράψεις 10 captions ή ένα μεγάλο long form LinkedIn post? 10 captions για να μοιράζετε καλύτερη πληροφορία στο κοινό μας. Τώρα ήρθε η στιγμή να σου κάνω κι εγώ μια ερώτηση. Θα προτιμούσες να αναλάβεις media relations για μια εβδομάδα ή εσωτερική επικοινωνία για ένα μήνα? Media relations για μια εβδομάδα, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να γνωρίζω καινούριο κόσμο.